εσύ φταίς καλέ μαμά που μου άρχισες τις συμβουλές τα καλά καθόμενα. Τώρα τι να κάνω, πού να πάω να τους βρω. Θα πήγανε στην πλατεία. Μαμά φεύγω, πάω στην πλατεία. Χωρίς χρυσάφι που βαραίνει. Είχα τελειώσει το γυμνάσιο και είχα απαλλαγή από όλη την καταπίεση του διαβάσματος. Και τώρα τι περίμενα, το πριγκιπόπουλο του παραμυθιού. Όντως αυτόν περίμενα. Περίμενα ότι αυτός που θα ερχότανε θα ήταν ο πιο όμορφος, ο πιο πλούσιος, ο πιο ευγενής. Και προπαντών να μ' αγαπάει, να με λατρεύει θα έλεγα καλύτερα. Να με πάρει με τα λογό του και να με οδηγήσει σε παλάτια παραμυθιού μέσα από τα σύννεφα, στο δικό του βασίλειο. Τέτοια όνειρα πίστευα πως είχαν οι κοπέλες τότε. Η εποχή ήταν τόσο ρομαντική. Μια ματιά στο κεντρικό ζαχαροπλαστείο. Ήταν αυτός. Στεκόταν η συντροφιά με μια κοπέλα. Την άλλη μέρα έφτασα πρώτη. Πώς μου να πιω το φίλι σου τα χάρια που ξέρεις εσύ. Σε λατρεύω σαν τον ήλιο που με καίει σαν μ' αγκαλιάζεις. Μην φύγεις. Στην Κυριάννα δεν πηγαίνανε και τόσο καλά. Κόντευα τα 30. Εκείνα τα χρόνια, μετά τα 25, λεγόσου γεροντοκόρη. Τότε ζητάγανε και πρίκα. Σκέψου να ήσουν μεγάλο κοπέλα και κανένα παιδάκι. Τελικά έγινε αυτό που υποψιάστηκα. Μου ζήτησε να γίνω γυναίκα του. Δεν δίστασα ούτε στιγμή. Θέλησα να είμαι εντάξει απέναντί του. Του τα είπα όλα. Λες, κορίτσι μου. Πώς και δεν κάνει παιδιά αυτός και σε πήρε στο λαιμό του. Γι' αυτό δεν παντρευόταν τόσο καιρό. Και βρήκε εσένα το κορόιδο. Μάνα, τι είναι αυτά που λες. Μπορεί εγώ να μην κάνω παιδιά. Σώπα, παιδί μου, που δεν κάνεις εσύ παιδιά, κορίτσι πράγμα. Εμείς δεν είχαμε τέτοια στο σόι μας. Αυτός δεν το πας στο γιατρό να κοιταχτεί. Δεν μου λες. Κοίτα με στα μάτια. Μες και να είναι ικανός. Τρέπεσαι να μου το πεις. Μην τρέπεσαι. Τα λένε αυτά στη μάνα. Αυτό μας έλειπε τώρα. Αλλά και η αδερφή του είχε έρθει ένα απόγευμα στο σπίτι. Εγώ έφτιαχνα καφέ μέσα στην κουζίνα. Και μπαίνω με το δίσκο και τον καφέ και την ακούω να λέει στον αδερφό της. Να την πας στο γιατρό να κοιταχτεί, τι θέλεις, αν δεν κάνει παιδιά να τη διώξεις. Να πάρεις άλλη, να κάνεις οικογένεια, να κάνεις παιδιά, να δώσεις τα ονόματα των γονιών στα παιδιά σου. Τι θα γίνει με αυτή, θα μείνεις και τη μάνα της, βέβαια. Καλοπερνάνε αυτές οι δύο, αφού βρήκανε εσένα το κορόιδο, να την είδα στην γριά. Σ' αυτή την πόλη δεν υπάρχει ούτε ένα στέκι για να ανταμώνουνε μονάχα οι καλοί. Η κοινωνία μας τους έχει στο τουφέκι και ξημερώνονται στο πρώτο το σκαλί. Σε αυτή την πόλη δεν υπάρχουνε δυο φίλοι να πεις τον πόνο σου να βρεις. Πως φεύγουν οι μέρες, τα χρόνια, η ζωή μαμά, σαν πληγές μαμά. Τα λάθη, τα πάθη, μαχαιριές βαθιές, στην καρδιά μαμά, δεν μπορώ μαμά, πνίγομαι μαμά. Στην ψυχή μου καίει το παιδί
μόνη μάνα μου, μόνη μάνα μου. Λένε